Κυρίες και κύριοι, δεύτερο μέρος, ώρα για σπορ, με καλεσμένο εκπρόσωπο της πανηλιακής κίνησης Πυρσού, τον κύριο Νίκο Γιαννόπλο, με τον οποίον στην αρχή της περσινής αθλητικής χρονιάς τον είχαμε εδώ και θα ξανακλείσουμε με τον κύριο Νίκο Γιαννόπλο. Κύριε Γιαννόπλο, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας κύριε Αστερή, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ξέρετε ότι αρχίζουμε, θέλουμε να το τελειώνουμε ωραίο. Και έτσι πιστεύω ότι με τον Πανηλιακό αρχίσαμε ωραία πριν 5-6 μήνες και ολοκληρώνουμε πάλι μαζί σας έτσι την αγωνιστική δραστηριότητα πάλι ωραία. Λοιπόν, κύριε Γιαννόπλε, το ποδόσφαιρο, η δική μου εκτίμηση, όχι μόνο του πύργου αλλά και γενικότερα της Ηλίας, πανηγυρίζει για την άνοδο του Πανηλιακού στη Γάμα Εθνική. Και γιατί το λέω αυτό? Το έλεγα στο διάβα της χρονιάς, θα το πω και τώρα. Απλώς εσείς θα μου επιβεβαιώσετε εάν υπάρχει διάθεση. Ο Πανηλιακός είναι, θέλω να πιστεύω, η ποδοσφαιρική ανάπτυξη της Ηλίας. Τα λόγια περισσεύουν. Το δικό σας σχόλιο πάνω σε αυτό. Καταρχάς κύριε Αστερή, αυτό που θέλω να τονίσω είναι ότι ο Πανηλιακός ύστερα από μια συστηματική και οργανωμένη προσπάθεια επανήλθε στη φυσική του θέση, δηλαδή σε εθνικές κατηγορίες. Αυτό βέβαια δεν ήταν ούτε εύκολο ούτε δεδομένο. Μια ομάδα ανθρώπων, όπως σας είχα πει και πριν αρκετούς μήνες, ανθρώπων που τους ένωνε η αγάπη τους για την ομάδα, ανθρώπων καταξιωμένων στην τοπική κοινωνία, αποφάσισαν να αναστήσουν τον Πανηλιακό. Το ξέρετε πολύ καλά, ο Πανηλιακός δεν υφίστατο σαν ομάδα, ήταν ανενεργός. Προσπαθήσαμε με τη βοήθεια και των παλαιότερων, με τη βοήθεια του Προέδρου Χίτου, ο οποίος ήταν δίπλα μας από την πρώτη στιγμή, να βάλουμε την ομάδα στο γήπεδο. Το καταφέραμε. Πιστεύω ότι ο Πανηλιακός, κύριε Αστερή, αγκάλιασε όλο τον νομό, είναι ομάδα όλου του νομού και όπως πολύ σωστά λέτε, πρεσβευτής του ηλιακού ποδοσφαίρου. Αρκεί να σας θυμίσω ότι στη φετινή χρονιά στο γήπεδο υπήρχαν πολλές διαφημιστικές ταμπέλες, πινακίδες από πολλές περιοχές του νομού. Αυτό είναι ένα δείγμα των επιχειρηματιών του νομού ότι στηρίζουν την ομάδα. Και αυτό δείχνει και την αγάπη τους για την ομάδα. Πιστεύω ότι με τη βοήθεια του κόσμου, εμείς πάνω απ' όλα να είμαστε υγιείς και ενωμένοι, ότι θα συνεχίσουμε αυτή την προσπάθεια και θα πάμε τον Πανηλιακό όσο ψηλότερα μπορούμε. Σε υγιείς πάντα βάσεις, με γνώμονα την αμοιβαία εμπιστοσύνη και την αγάπη μας για το ποδόσφαιρο. Και πάνω απ' όλα τη διαφάνεια και τη φερεγγιότητα. Μάλιστα. Είναι γεγονός, κύριε Γιαννόπουλο, ότι ο Πανηλιακός βγήκε πρωταθλητής με 19 βαθμούς. Έπαιξε κάποιους αγώνες μπαράζ, είναι αυτό που λέμε η κακιά στιγμή, η κακιά ώρα, η κακιά στιγμή των ποδοσφαιριστών που δεν απέδωσαν τα αναμενόμενα. Όμως στο ποδόσφαιρο δεν παίζει μόνο η κακιά ώρα, παίζει και η τύχη, είτε θετικά είτε αρνητικά, και ο Πανηλιακός χθες κέρδισε στο Τραγανό 3-0 και πήρε το πρωτάθλημα. Ένα σχόλιο για αυτό τους 19 βαθμούς και για τους αγώνες play-off, ανόδου. Ξέρετε γιατί σας το λέω? Ίσως, λέω εγώ, ίσως να μην σας ενδιαφέρει, αλλά ενδιαφέρει όμως για το μέλλον του τοπικού ποδοσφαίρου. Δεν θα κοιτάμε μόνο τον Πανηλιακό σε εθνικό επίπεδο, πρέπει να το κοιτάμε και να μας δώσετε το δικό σας στίγμα, έτσι ώστε οι άνθρωποι της Ένωσης να αφουγκραστούν αυτό που τραβήξατε εσείς, κύριε Γιαννόπλε, εσείς μαζί με τους συνεργάτες σας. Και εμείς εδώ κάνοντας τις εκπομπές να καταπολεμήσουμε αυτό το κακό που συνέβη στο ηλιακό ποδόσφαιρο. Και δεν το λέω μόνο εγώ, το λέει όλη η ποδοσφαιρική Ελλάδα. Σας ακούω. Ο Πανηλιακός, όπως γνωρίζετε, βγήκε πρωταθλητής με τεράστια διαφορά βαθμών, από το δεύτερο 19, από τον τέταρτο με τον οποίο παίξαμε το πρώτο μπαράζ 30 βαθμούς. Δηλαδή στην ουσία η ομάδα κλήθηκε να αποδείξει ξανά ότι είναι καλύτερη. Θα πει βέβαια κάποιος ότι αυτό το γνωρίζαμε από την αρχή, προϋπήρχε. Ο Πανηλιακός, κύριε Αστερή, όπως γνωρίζετε καλύτερα από όλους, είναι ομάδα ολόκληρης της Ηλίας. Είναι ομάδα η οποία τιμούσε και θα τιμήσει στο μέλλον το ηλιακό ποδόσφαιρο και τον ομό μας.
δεν θέλαμε να μπούμε σε αυτές τις διαδικασίες να κρίνουμε, να επικρίνουμε. Ξέρουμε πολύ καλά ότι όποιος παίρνει μία απόφαση έχει και την ευθύνη της απόφασης. Ξέρουμε πολύ καλά ότι είναι άλλο πράγμα η καλοπροαίρετη κριτική, άλλο πράγμα η κακοπροαίρετη κριτική. Εμείς θέλαμε να ανεβάσουμε την ομάδα σε εθνικές κατηγορίες. Στηριχτήκαμε στις δυνάμεις μας, στηριχτήκαμε στον κόσμο μας, στηριχτήκαμε σε υγιή στοιχεία. Το καταφέραμε. Όλα τα υπόλοιπα τα αφήνουμε στην κρίση του κάθε φιλάθλου, του κάθε υγιώς σκεπτόμενου φιλάθλου. Μάλιστα. Αυτά έχω να πω. Κύριε Γιαννόπουλε, μου αρέσετε, μην παρεξηγηθώ, είστε εκπαιδευτικός, μου αρέσει η τοποθέτησή σας, αλλά επειδή εγώ κάνω αθλητική εκπομπή, θέλω να είμαι και λίγο έτσι, όχι δύσκολος απέναντί σας, σε κάποια ερωτήματα. Αν θέλετε, απαντάτε, δεν θέλετε. Πώς αισθανθήκατε που ο πρόεδρος της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Ηλίας, δεν ξέρω αν έχει παρακολουθήσει κάποιο παιχνίδι εκτός από τον τελικό. Πώς αισθάνεστε? Ακούστε με, κύριε Γιαννόπουλε. Όταν λέτε τελικό, εννοείτε τον τελικό κυπέλου. Ναι. Ωραία. Είναι επιλογές. Εμείς, σας το ξαναλέω και πάλι, καταφέραμε η ομάδα να ανέβει σε κατηγορίες. Μάλιστα. Πλέον ο Πανηλιακός απομακρύνεται από το τοπικό ποδόσφαιρο, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν θα στηριχθεί στις τοπικές κοινωνίες σε παίκτες από τον νομό. Θέλω να σας πω για άλλη μία φορά και στο σημείο αυτό να ευχαριστήσω και δημόσια στο παιχνίδι το χτεσινό τη διοίκηση του Τραγανού και τους ανθρώπους του Τραγανού για την άψογη φιλοξενία. Που σας χειροκρότησαν. Έγινε ένα παιχνίδι διαφήμιση για το ποδόσφαιρο. Έδειξαν οι άνθρωποι του Τραγανού, της διοίκησης, όλοι τέλος πάντων όσοι είναι γύρω από την ομάδα, ότι αγαπάνε το ποδόσφαιρο, αγαπάνε τις υγιείς δυνάμεις του ποδοσφαίρου, και αυτό εμένα με χαροποίησε ιδιαίτερα. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι η διαδικασία των μπαράζ τους άρεσε ή δεν τους άρεσε. Σας μιλάω καθαρά για τον Πανηλιακό. Το καταλάβατε, στήριξαν μια προσπάθεια υγιή, μια προσπάθεια στην οποία αποδείχθηκε ο καλύτερος μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Κύριε Γιαννόπουλε, χαίρομαι που τα λέτε όλα αυτά, γιατί αυτή είναι η ουσία και η πραγματικότητα. Είναι πράγματι ότι οι φίλαθλοι του Τραγανού, οι άνθρωποι, οι εμπλεκόμενοι ποδοσφαιριστές, προπονητής, διοίκηση, έδωσαν τα συγχαρητήριά σε εσάς, γιατί σαφώς η ομάδα ήταν καλύτερη και σαφώς έτσι λέει το fair play, έτσι λέει ο αθλητισμός. Να χειροκροτείς και να επενείς κάποια πράγματα. Όμως, ξέρω και δεν θα προχωρήσω, μην παρεξηγηθώ, σε άλλες ερωτήσεις που ξέρω ότι, θα το πω και πάλι να μην παρεξηγηθώ, δεν θα πάρω απάντηση. Εγώ όμως λέω, και καλά κάνετε, αλλά εγώ όμως είμαι υποχρεωμένος να τα λέω. Σίγουρα χθες το βράδυ ο δήμαρχος της πόλης, ο φίλτατος, ο αγαπητός δήμαρχος Γαβρίλης Λιατσής, ένιωσε την ικανοποίηση και έδωσε, μην παρεξηγηθώ, ένα ψεύτικο κύπελο. Έκανε αυτό που έκανε σαν δήμαρχος της πόλης. Περιμένω να μου πείτε, εύλογο το ερώτημα, εάν θα κάνετε φιέστα για την άνοδό σας στη Γάμα Εθνική και αν περιμένετε η φιέστα αυτή να συνοδευτεί με το κύπελο του πρωταθλητή και με τα μετάλλια. Εκτός και αν βρίσκεστε σε διαβουλεύσεις, εάν θα σας το δώσουν για να το κάνετε ή δεν θα το κάνετε. Συγγνώμη που σας ρωτάω, αλλά είμαι υποχρεωμένο να το ρωτήσω. Ξέρετε γιατί εσείς είστε για τον Πανηλιακό, εγώ εκπροσωπώ όμως το ηλιακό ποδόσφαιρο και πρέπει να παίρνουμε απαντήσεις από όλους, που δυστυχώς δεν τις παίρνουμε. Και ξέρετε πολύ καλά γιατί δεν τις παίρνουμε, όχι από εσάς, γενικότερα, διότι δεν είμαστε αρεστοί για αυτά που λέμε. Σας ακούω. Υπάρχει σκεπτικό να κάνετε κάποια φιέστα? Λοιπόν, καταρχάς να ευχαριστήσουμε τους φορείς του νομού Ηλίας, τη Δημοτική Αρχή Πύργου, εσάς τους δημοσιογράφους, τους επιχειρηματίες, όλους όσους συμπαραστάθηκαν σε αυτή την προσπάθεια. Γνωρίζετε πολύ καλά ότι ο Δήμος Πύργου σχεδόν πάντα διαχρονικά τον πρωταθλητή, την πρωταθλήτρια ομάδα την καλεί στο Δημαρχείο. Και αυτό γίνεται σχεδόν σε όλες τις πόλεις, στις πρωτεύουσες νομών και γενικώς σε ομάδες που ανεβαίνουν. Τώρα, σας είπα και πάλι, εάν θα πάρουμε κύπελο, εάν δεν πάρουμε κύπελο, δεν είναι δική μας δουλειά. Ο Πανηλιακός
είναι ανοιχτός σε όλους, ο Πανηλιακός υπάρχει, ο Πανηλιακός είναι ζωντανός, είναι υγιής και προχωρά. Ποτέ δεν θα γυρίσουμε, κύριε Αστερή, σε κάποιον που μας πετάει πέτρα ή σε κάποιον που προσπαθεί να μας βάλει τρικλοποδιά, να γυρίσουμε να κοιτάξουμε τι γίνεται. Δεν θα φτάσουμε ποτέ στον προορισμό μας. Μάλιστα. Αν αυτό σας καλύπτει. 100% χαίρομαι ειλικρινά, κύριε Γιαννόπουλε, που είστε ειλικρινείς και χαίρομαι πάντα να συνομιλώ μαζί σας, διότι μιλάμε έντιμα και δίχως γρίφους. Λοιπόν, συνεχίζω και είμαι υποχρεωμένος να πω το εξής. Εάν θέλετε θα δώσετε και εδώ απάντηση, γιατί έχει να κάνει έχει άμεση σχέση με το ποδόσφαιρο του Πύργου και αν θέλετε του Πανηλιακού. Δεν ξέρω αν γνωρίζω ότι το γνωρίζετε αυτό, ότι ο Πανηλιακός είναι η ποδοσφαιρική δύναμη της Ηλίας. Δεν γνωρίζετε όμως πολύ καλά, κύριε Γιαννόπουλε, ότι ο Πανηλιακός τα τελευταία χρόνια απέχει, αν εξαιρέσουμε φέτος, με την είσοδο του κυρίου Ανδρέα Νικολακόπουλου στο Διοικητικό Συμβούλιο της ΕΠΣ. Ξέρετε τι σημαίνει Πανηλιακός, το ξέρετε. Ξέρετε όμως τι σημαίνει ο Πανηλιακός να μην έχει άποψη στο ποδόσφαιρο της Ηλίας, στα ηλιακά δρόμενα. Γιατί εάν ο Πανηλιακός και τα προηγούμενα χρόνια, είμαι υποχρεωμένος να το πω γιατί το είπα και στην προηγούμενη εκπομπή, μόνο με Λεωνίδα Δημουλιά είχε ισχυρή πρόσβαση στα δρόμενα. Έχετε αισθανθεί, εγώ το λέω και δεν θα μου δώσετε απάντηση, ότι φέτος είσαστε του κλώτσου και του μπάτσου από τη διοργανώτρια αρχή. Δεν θέλω να μου δώσετε απάντηση, εγώ το λέω. Εγώ δεν είμαι πυριώτης, ούτε εγώ είμαι από την Αμαλιάδα. Δεν μένω εδώ, όμως αυτό που βλέπω από τους ανθρώπους, από τη διοίκηση γενικότερα, τον κύριο Κουλούρη, με όλο αυτό που έχει γίνει το τελευταίο διάστημα, δεν έχω τίποτα με τον κύριο Κουλούρη, δείχνει μια απαξίωση. Αυτήν την ποδοσφαιρική απαξίωση είστε διατεθειμένοι την επόμενη μέρα να έχετε ανθρώπους σας, όχι έναν, ανθρώπους σας στη διοργανώτρια αρχή που λέγεται Ένωση Ποδοσφαιρικών Σωματείων Ηλίας. Είναι κέραιο το θέμα αυτό. Συγγνώμη για τον τόνο της φωνής μου, αλλά έτσι πάντα ξέρετε. Σας ακούω. Ο Πανηλιακός, κύριε Αστερή, σαν σωματείο, σαν ομάδα, σαν σύλλογος πάνω απ' όλα, είναι καλό και να έχει προσβάσεις παντού. Ο Πανηλιακός είναι ανοιχτός σε όλους. Προσπαθούμε και εμείς, είμαστε μια ομάδα ανθρώπων, όπως σας είπα, που εδώ και 20-25 μήνες ασχολούμαστε με την ομάδα. Είναι φυσικό και εύλογο να μην μπορούμε να ανταποκριθούμε στο βαθμό που θέλουμε σε όλα. Είναι φυσικό και εύλογο να οριοθετούμε και να βάζουμε στόχους. Ο πρώτος στόχος ήταν να ανέβει η ομάδα σε επαγγελματικές κατηγορίες, στηριζόμενοι σε παίχτες από τον νομό Ηλίας, στηριζόμενοι σε υγιή στοιχεία, όπως σας είπα και πριν. Από εδώ και πέρα να είστε σίγουρος και εσείς και όλοι οι φίλαθλοι Ηλία ότι ο Πανηλιακός θα ορθώσει το αναστημά του, θα αποκαταστήσει το όνομά του. Δεν πρέπει να ξεχνάμε, κύριε Αστερή, ότι το όνομα του Πανηλιακού μέχρι και πριν λίγο καιρό ήταν συνδεδεμένο με τη χλέβη, ήταν συνδεδεμένο με την ηρωνία, με την υποκρισία, με όλα αυτά τα πράγματα. Προσπαθούμε σταδιακά και μεθοδικά να το αποκαταστήσουμε. Θέλει δουλειά, θέλει κόπο. Νέοι άνθρωποι είμαστε, μας δίνετε λίγο περιθώριο χρόνου και όλα θα πάνε καλά. Κύριε Γιαννόπουλε, χαίρομαι ειλικρινά, σας το έχω ξαναπεί και την πρώτη φορά και σε ιδιαίτερες στιγμές που έχουμε βρεθεί. Νιώθω την ικανοποίηση πρώτα σαν άνθρωπος και μετά, αν θέλετε, σαν εκπομπή, που υπάρχουν νέοι άνθρωποι στον Πανηλιακό που οραματίζονται κάτι καλό, επαναλαμβάνω, κάτι καλό και υγιές, όχι μόνο για το πυριώτικο, για το ηλιακό ποδόσφαιρο, αλλά γενικότερα για το ελληνικό ποδόσφαιρο. Χαίρομαι γι' αυτό και χαίρομαι γι' αυτό να σας πω γιατί. Ξέρετε ότι εγώ δεν αφήνω τίποτα να πέσει κάτω. Ό,τι έχει να κάνει με το παρελθόν, αμαρτωλό παρελθόν του Πανηλιακού, έχει αποτεξαμυνθεί, έχει πεταχτεί. Και δυστυχώς σε όμορους γειτονικούς συλλόγους κάποιοι προσπαθούν, εγώ λέω δεν θέλω απάντηση κύριε Γιαννόπουλε, προσπαθούν να εντάξουν στοιχεία τα οποία δεν είναι υγιή, όχι για το
ποδόσφαιρο της πόλης, αλλά δεν είναι υγιή στοιχεία στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Και το ελληνικό ποδόσφαιρο το κάνετε εσείς, ο Πανηλιακός, ο Αστέρας, η Βάρδα και όλα τα υπόλοιπα υγιή στοιχεία, κύριε Γιαννόπουλε. Το κλείνω το θέμα εδώ. Ήμουνα υποχρεωμένος να κάνω αυτή την τοποθέτηση. Λοιπόν, συγχαρητήρια για τη δομή, συγχαρητήρια για τους ανθρώπους σας, το Διοικητικό Συμβούλιο, τα πάντα. Είναι γεγονός ότι σήμερα το μεσημέρι ήταν ο κύριος Αντωνόπουλος στην εκπομπή του κύριου Γιάννη Αργυρόπουλου. Την επόμενη εβδομάδα, μην παρεξηγηθώ, έχω εξασφαλίσει από τον κύριο Σπύρο Αντωνόπουλο να παρευρίσκεται εδώ και φυσικά οι ερωτήσεις θα είναι πολύ πιο σκληρές, καλοπροαίρετα το λέω, άλλο εσείς, άλλο επίπεδο εσείς διοικητικό, οργανωτικό και άλλο το αγωνιστικό στον κύριο Αντωνόπουλο από ό,τι έγινε το μεσημέρι από τον κύριο Γιάννη Αργυρόπουλο. Θα ήθελα να μου πείτε λίγο, τα μηνύματα που έχετε πάρει από χθες μέχρι σήμερα μέσα σε μια μέρα είναι ικανοποιητικά από όλη την ευρύτερη περιοχή, διότι εχθές που βρισκόμουν στο Αγρίνιο, κύριε Γιαννόπουλε, αγαπητοί φίλαθλοι της Ολυμπιακής Ραδιοφωνίας Τηλεόρασης που με βλέπουν, με ρωτούσαν για τον Πανηλιακό και με ρωτούσαν να μάθουν εκείνη τη στιγμή τι κάνει. Διότι η Ολυμπιακή Ραδιοφωνία Τηλεόραση που εκπέμπει, όπως είπαμε, στο 1/3 της Ελλάδος, αγωνιούσαν για τον Πανηλιακό. Γιατί πιστεύουν ότι ο Πανηλιακός είναι ένας σύλλογος υγιής με εσάς, κύριε Γιαννόπουλε, όχι με το αμαρτωλό παρελθόν και θέλουν να σας έχουν μαζί τους για να μπορέσετε έτσι να φτιάξετε το ποδόσφαιρο. Γιατί στο Αγρίνιο υπάρχει ένας πραγματικά υγιής άνθρωπος, Φώτης Κοστούλας του Πανετολικού, ο οποίος έχει πληρώσει, έχει φτιάξει τα πάντα και βλέπει ότι είναι μόνος του και θέλει υγιείς δυνάμεις στο ποδόσφαιρο δίπλα του για να το φτιάξουν. Γι' αυτό τα λέω, κύριε Γιαννόπουλε, γιατί εμείς που κάνουμε τις εκπομπές εδώ κατηγορούμεθα που λέμε αλήθειες. Το ποδόσφαιρο θέλει σωστή βάση, θέλει αλήθειες, όχι ψέματα και διαπλοκή, κύριε Γιαννόπουλε. Λοιπόν. Ουδέν σχόλιο. Λοιπόν. Έχουμε προγραμματίσει. Μου επιτρέπετε λίγο να πω δύο κουβέντες. Βεβαίως. Θέλω άλλη μία φορά να ευχαριστήσω τον κόσμο, όλους όσους ήταν δίπλα μας. Θέλω να τονίσω ότι ο Πανηλιακός ανήκει σε όλο τον Ομό Ηλίας. Δεν ανήκει σε κανέναν, σε πρόσωπα. Είναι ομάδα που εκπροσωπεί όλο τον Ομό Ηλίας. Κύριε Αστερή, γνωρίζετε πολύ καλά ότι τίποτα δεν είναι τέλειο στη ζωή. Υπάρχει και η κριτική καλοπροαίρετη, υπάρχει και η κακοπροαίρετη, υπάρχουν τα σωστά, υπάρχουν και τα λάθος. Άλλωστε αυτή είναι η ζωή, με τη θέση και την αντίθεση. Όταν έχεις βάλει ένα στόχο και είσαι προσιλωμένος στο στόχο σου, εκείνο που μας ενδιαφέρει εμάς σαν Πανηλιακό, σαν Πυρσό είναι τι? Να είμαστε εμείς ενωμένοι, αγαπημένοι και τίποτα δεν έχουμε να φοβηθούμε με την καλή έννοια. Κάνουμε κάτι σωστό κατά την άποψή μας, το αγαπάει ο κόσμος και συνεχίζουμε. Μάλιστα. Να είστε καλά. Λοιπόν, θα πω και κάτι πριν ολοκληρώσουμε την κουβέντα μαζί σας. Εγώ μιλούσα για σας, όχι για σας προσωπικά, για την πανηλιακή κίνηση. Μου έλεγαν εμένα προσωπικά ότι η πανηλιακή κίνηση είναι μια φούσκα. Και εγώ έλεγα φούσκες είστε εσείς που τα λέτε. Γιατί γνωρίζω προσωπικά και για να μην πω ονόματα και παρεξηγηθώ γιατί δεν τα ξέρω όλα, επειδή βιώνω την καθημερινότητά σας, την ανθρωπιά σας, την εντιμότητά σας, λέω, ρωτώ τώρα, θέλω να πιστεύω ότι έχετε μέλλον. Έτσι δεν είναι? Ή βγάλαμε τον Πανηλιακό στη Γάμα Εθνική και τελειώσαμε? Ένα ερώτημα. Καλό το ερώτημα και σας ευχαριστώ. Σας είπα πριν ότι εμείς που βρισκόμαστε στον Πανηλιακό και οι νεότεροι και οι παλαιότεροι, από ό,τι βλέπετε έχει γίνει ένας συγκερασμός, ό,τι καλό υπήρχε κρατήθηκε. Πάνω απ' όλα είμαστε και εμείς φιλάθλοι του Πανηλιακού. Τον αγαπάμε. Οι πατεράδες μας ήταν παρόντες όλα τα προηγούμενα χρόνια και σας είπα πριν, κύριε Αστερή, το εξής, ότι το μεγαλύτερο διακύβευμα φέτος ήταν να παραμείνουμε εμείς ενωμένοι, αγαπημένοι. Όσο είναι αυτό, όσο ισχύει αυτό, θα έχουμε και μέλλον και θα πάμε μια χαρά. Κύριε Γιαννόπουλε, χαίρομαι γιατί πώς να σας το πω, νιώθω την ικανοποίηση, γιατί στο διάβα της χρονιάς, ναι μεν ο Πανηλιακός πήγαινε μπροστά, όλοι έλεγαν
συγγνώμη για την έκφραση, φούσκες. Και εγώ ήμουν αυτός που σας στήριζα. Και σας στήριζα γιατί ξέρω ποιοι είσαστε. Σας ξέρω από όλες τις πλευρές, και κοινωνικά και ανθρωπιστικά. Που πράγμα κάποιοι δεν το καταλαβαίνουν αυτό, ότι σήμερα αν δεν είσαι καθρέφτης δεν μπορείς να προχωρήσεις σε τίποτα. Ούτε στη ζωή σου, ούτε στην οικογένειά σου, ούτε στο επάγγελμά σου, ούτε και πολύ περισσότερο σε αυτό που κάνεις. Με όσα χρήματα και να έχεις. Είναι έτσι, κύριε Γιαννόπουλε? Πολύ σωστά. Μάλιστα. Ακριβώς. Λοιπόν, τα αγωνιστικά θέματα, όπως σας είπα, δεσμεύτηκε ο κύριος Σπύρος Αντωνόπουλος ότι θα τον έχουμε εδώ, δεν έχουμε κανένα θέμα. Ευελπιστώ, δημοκρατία υπάρχει στον Πανηλιακό, στην πανηλιακή κίνηση, και δεν θα μου αρνηθείτε να έρθει ο κύριος Αντωνόπουλος, υποθέτω. Έτσι δεν είναι? Ευχαρίστως, ό,τι θέλετε. Δεν ξέρω αν θέλετε να προσθέσετε κάτι άλλο. Όχι, τίποτα άλλο. Ωραία. Κύριε Γιαννόπουλε, να σας ευχαριστήσω, να ευχηθώ καλή συνέχεια στον Πανηλιακό, είμαι σίγουρος γι' αυτό. Από εκεί και πέρα θα έχουμε την δυνατότητα να συνομιλήσουμε πλέον και με άλλους ανθρώπους, γιατί όπως ξεκίνησα, αν θυμόστε, μαζί σας, ολοκληρώνω τα θέματα του Πανηλιακού μαζί σας, ευελπιστώντας και άλλοι... Σχήμα κύκλου λέγεται αυτό. Ακριβώς. Να έρθουν και άλλοι δικοί σας άνθρωποι εδώ, να τους γνωρίζει και ο κόσμος, τους γνωρίζει δεν λέω, αλλά άλλο είναι η τηλεόραση, άλλο είναι η Ολυμπιακή Ραδιοφωνία τηλεόραση που εκπέμπει στο 1 τρίτο της Ελλάδος, για να γνωρίζουν ότι πράγματι υπάρχουν καθρέφτες άνθρωποι οι οποίοι διοικούν αυτή τη στιγμή το Πανηλιακό. Κύριε Γιαννόπουλε, για άλλη μια φορά σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, και εγώ ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Λοιπόν, αυτά με τον κύριο Γιαννόπουλο, μέλος της πανηλιακής κίνησης και μέλος του Πυρσού. Σε αυτό το σημείο θα κάνουμε ένα time out, γιατί σε λίγο σας έχουμε άλλη μια έκπληξη. Σε λίγο μαζί σας.